Η αγορά ενός ακουστικού βαρικοΐας από το ίντερνετ, εκτός από ένα σίγουρο λάθος, αποδεδειγμένο λάθος, πολλές φορές είναι ένα καταστροφικό, ένα πάρα πολύ επικίνδυνο λάθος. Και θα σας εξηγήσω λίγο αργότερα τι εννοώ. Πότε είναι απλώς ένα λάθος? Όταν έχουμε μια πολύ μικρή απώλεια ακοής, μια ήπια απώλεια ακοής και ξέρουμε πάνω κάτω τι χρειαζόμαστε και θα το χρησιμοποιήσουμε περιστασιακά, μια αγορά ακουστικού από το ίντερνετ, το μόνο που θα μας δώσει να καταλάβουμε είναι ότι δεν μας δίνει αποτέλεσμα. Άρα το βάζουμε στην άκρη και όλα καλά, όλα τέλεια. Πότε γίνεται πραγματικά επικίνδυνο? Όταν έχουμε μέτρια προς σοβαρή βαρικοΐα και δεν έχει προηγηθεί κάποιο ακούγραμμα και το ακουστικό είναι απρογραμμάτιστο ή αυτορυθμίζεται μόνο του χωρίς ειδικό. Το αποτέλεσμα είναι να ενισχύονται ή μάλλον να υπερενισχύονται κάποιες συχνότητες που δεν χρειάζεται να ενισχυθούν τόσο και αυτό από μόνο του είναι πραγματικά επικίνδυνο, μπορεί να δυσκολέψει και να χειροτερεύσει την ακοή σας. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα κουράζει πολύ τον εγκέφαλο, η κατανόηση θα χειροτερεύει, μπορεί να επιταχυνθεί όμως η ακουστική αποσύνδεση. Έτσι ο άνθρωπος τα παρατάει, απογοητεύεται και λέει ότι τα ακουστικά βαρικοΐας δεν λειτουργούν. Το πρόβλημα δεν είναι το ίντερνετ. Είναι ότι η ακοή δεν είναι προϊόν, είναι μια νευρολογική λειτουργία. Χωρίς σωστή διάγνωση, σωστή εφαρμογή, χωρίς υποστήριξη, το ακουστικό γίνεται απλώς ένα ακριβό gadget. Αν σκέφτεσαι ακουστικό, μην ξεκινήσεις από το πού θα το αγοράσω, αλλά να ξεκινήσεις από το τι πραγματικά χρειάζεσαι και έπειτα να βρεις τον κατάλληλο άνθρωπο που θα σε συνοδεύσει σε αυτό το όμορφο κατά τα άλλα ταξίδι που πρόκειται να ξεκινήσεις.